Η κατάσταση στην αγροτική παραγωγή της αργολίδας, ιδιαίτερα μετά τις 3-4 τελευταίες μέρες, όπου έχουν σημειωθεί θερμοκρασίες οι οποίες έφτασαν μέχρι και τους μείον 7 και μείον 8 βαθμούς Κελσίου, είναι τραγική. Οι αγρότες της περιοχής είναι απεγνωσμένοι. Όλα τα προϊόντα τα οποία στο μεγαλύτερο τους ποσοστό είχαν μείνει απούλητα πάνω στα δέντρα έχουν υποστεί τεράστιες ζημιές από τον ολικό παγετό που εδώ και 2-3 μέρες πλήττει την αργολίδα. Η κατάσταση έτσι όπως έχει διαμορφωθεί και αν σκεφτούμε συνολικά το πώς αυτή τη στιγμή οι αγρότες της περιοχής προσπαθούν να καλλιεργήσουν τα κτήματά τους βαλόμενοι από την ακρίβεια, από το ενεργειακό κόστος το οποίο έχει σημειώσει ιστορικά υψηλά αυτή την περίοδο λόγω της, λόγω της ανόδου της τιμής των καυσίμων, της τιμής στις ζωοτροφές, στα λιπάσματα. Όλο αυτό είναι ένα εκρηκτικό μείγμα και είναι πολύ, πολύ δύσκολο για τους αγρότες της περιοχής, όπως καταλαβαίνετε, να συνεχίσουν να μπορούν να καλλιεργούν τα κτήματά τους την επόμενη περίοδο. Μην ξεχνάμε ότι η Αργολίδα είναι ένας κατεξοχήν αγροτικός νομός, στηρίζει ένα μεγάλο ποσοστό του ΑΕΠ της στον αγροτικό τομέα και στην πρωτογενή παραγωγή. Άρα λοιπόν θα πρέπει συντονισμένη η τοπική κοινωνία, οι φορείς, τοπική αυτοδιοίκηση, πολιτικό προσωπικό του νομού να σταθούν δίπλα στα δίκαια αιτήματα των αγροτών, τα οποία είναι σε αυτή τη συγκυρία την οποία μιλάμε για την κακοκαιρία, άμεση αποζημίωση των αγροτών μέσω του ΕΛΓΑ και δίκαιη αποζημίωση, δηλαδή καταγραφή ακριβώς των ζημιών των οποίων έχουν πάθει οι αγροτικές καλλιέργειες και σε επίπεδο προϊόντων αλλά και σε επίπεδο φυτικού κεφαλαίου και δίκαιη αποζημίωση και γρήγορη αποζημίωση, γιατί αυτή την περίοδο δεν υπάρχουν ούτε οι πόροι οι οποίοι μπορούν να κρατήσουν όρθια στις οικογένειες και, και τα αγροτικά εισοδήματα. Και, στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, μια κουβέντα η οποία πρέπει να ξεκινήσει στη βάση των προβλημάτων από, από όλους τους ανθρώπους οι οποίοι εμπλέκονται στην αγροτική και στην πρωτογενή παραγωγή, για το πώς θα μπούμε σε μια νέα εποχή και σε σχέση και με την καινούργια αγροτική πολιτική, με τη νέα ΚΑΠ και πώς ο νέος αγρότης με όλα όσα αντιμετωπίζει, την κλιματική κρίση, την κλιματική αλλαγή, την έλλειψη αρδευτικού νερού, όλα τα σύγχρονα προβλήματα που αντιμετωπίζει η αγροτική παραγωγή, πρέπει να γίνει μια συνολική παραγωγική ανασυγκρότηση, μια κουβέντα για το νέο παραγωγικό μοντέλο της χώρας, να μην αρκούμαστε μόνο στις επιδοτήσεις και στις βοήθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά πλέον να έχουμε μια δικιά μας εθνική στρατηγική και ένα σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης για το πώς τον επόμενο καιρό οι καλλιέργειες οι οποίες θα έχει ο αγρότης της Αργολίδας αλλά και όλης της Ελλάδας ανάλογα με το μικροκλίμα της κάθε περιοχής θα είναι αποδοτικές, θα είναι προς το συμφέρον και προς την ενίσχυση του εισοδήματος του αγρότη που δουλεύει και κουράζεται για να παράγει και ταυτόχρονα θα είναι φιλικές προς το περιβάλλον και αντίστοιχα με την αντίστοιχη ποιότητα στον καταναλωτή.